Γεια σας φίλοι και φίλοι του YouTube. GamerX εδώ πέρα. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Portal Gohan. Ναι, Minecraft Portal Gohan. Ας αρχίσουμε. Έχω δημιουργήσει ένα save, το οποίο λέγεται Portal Gohan. Και εμείς τι θα κάνουμε? Θα το παίξουμε, κυρίες και κύριοι. Θα το παίξουμε. Λοιπόν, το μόνο που έκανε να βρήκα ένα γρασίδι με το GIF, χάρη στο GIF πήρα όλα αυτά τα πράγματα εδώ πέρα. Εκτός από αυτά, πήρα και αυτά εδώ πέρα. Έκτισα το King of the Ladder. Έχω ανοίξει και Gimirol, το οποίο δεν χάνεις το inventory σου. Ναι, τέλος πάντων. Εμείς τώρα ανεβήκαμε στο βίντεο γιατί θέλαμε να χτίσουμε το κάστρο. Ναι, το κάστρο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα τέτοιο. Το κάνω να βάλω το καλό. Ανεβαίνεις, κατεβαίνεις. Και δεν έχουμε πόρτα. Δεν το πιστεύω. Και δεν έχουμε πόρτα. Λοιπόν. Για να πάρεις πόρτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Κλείνω. Οκ, πήραμε και κάτι για πόρτα. Λοιπόν, την πόρτα την βάλουμε τελευταία. Εμάς δεν μας νοιάζει αυτό τώρα. Δεν μας νοιάζει, δεν πειράζει, θα τα πάρουμε έτσι. Σκασίλα μας μεγάλη. Δεν πειράζει. Πες 100. Πού να πάρει. Ναι, εντάξει, δεν πειράζει, επίτηδες το έκανα, δεν φταίτε εσείς, εγώ φταίω. Ναι. Αου. Αυτό πόνεσε στα αλήθεια. Έλα ρε φίλε. Τι. Δεν πιστεύω. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα είναι πως χτίζεται το κάστρο στο Minecraft Portal Gohan. Εντάξει, έβαλα και ναι και δεν πειράζει. Τι ώρα είναι? Πέφτει ο ήλιος. Η ώρα είναι απόγευμα. Όχι εκεί! Λοιπόν, έχουμε ρίξει... Αου! Okay. Μου τελείωσαν τα τέτοια. Κι άλλα. Ελπίζω να μου φτάσουν αυτά τα cobblestone. Γιατί αν δεν μου φτάσει την γκάτσαμε. Ωραία. Να είναι καλά το shift ρε φίλε. Πότε φτάσω κιόλας στο βίντεο στα 5 λεπτά. Πήγε να φτάσει. Πάει να φτάσει στα 5 λεπτά. Δεν ξέρω κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω. Περνάει ο χρόνος. Όχι, ελπίζω να γίνει αυτό. Λοιπόν. Κάπου εδώ το κλείνω δηλαδή το κάστρο τώρα, γι' αυτό έβαλα αυτό τον πύργο εδώ πέρα για να θυμάμαι. Οκ. Ας τον κλείσουμε και εδώ.
Ναι, ας το κλείσουμε και εδώ πέρα, όπως έλεγα. Αου! Σταμάτα πια να το κάνεις αυτό. Ωραία. Τα καταφέραμε. Δηλαδή, όχι ακριβώς. Ελπίζω τώρα να ξέρετε τι θα κάνω. Καταλάβετε τώρα τι κάνω. Βλέπετε το πίσω μέρος κάνω. Λοιπόν, το βίντεο έχει φτάσει στα 6 λεπτά. Πες να κάνω κάτι λάθος. Όχι. Όχι, γιατί είμαι ο καλλιτέχνης του κάστρου. Το έχω φτιάξει το κάστρο 5.000 φορές. Ακριβώς έτσι δεν είναι ίσως. Βασικά λέω να τα έχω ανοιχτά τα αντικείμενα έτσι. Ναι. Είναι εντωμεταξύ φανταστικό. Αλλά δείτε ρε φίλε, δεν έχει ισορροπία. Τι έχει? Παιδιά, εμένα το κάστρο μου φαίνεται πολύ μικρό. Τι στο καλά έκανα λάθος? Παιδιά, σας πολύ μικρό θα σας φαίνεται. Λα. Όχι να πάρει. Κάνουμε ό,τι είχα να τα εξαφανίσουμε τα αντικείμενα. Τι μικρή, αλήθεια τώρα. Πράγματι. Ρε φίλε, πόσες φορές το κάνω εδώ μεταξύ? Να αναβαίνουμε και πάνω. Για να αναβαίνουμε και πάνω, κυρίες και κύριοι. 2, 3. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Όχι ρε. Ας ελπίσουμε ότι τελειώσουμε πριν τελειώσει το βίντεο. Ας ελπίσουμε ότι τελειώσουμε πριν τελειώσει το βίντεο. Γιατί το βίντεο πρέπει να τελειώσει στα 10 λεπτά και κάτι. Και εγώ βιάζομαι. Λοιπόν.
Ας βάλουμε γρήγορα και το glasses. Πλά. Δεν πειράζει, πήρα μια σκάλα παραπάνω. Πάμε γρήγορα. Το βίντεο θα τελειώσει στα 11 λεπτά. Δηλαδή σε 1 λεπτό. Ενεργοποιήσει ένα μαγνητή. Λοιπόν, από τη δικιά μου τώρα, από την πλευρά, GamerX8 εδώ πέρα, είμαι εγώ. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Έφτασε στα 11 λεπτά. Για εμένα ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like ή γράψτε μου σχόλια στο βίντεο. Ναι. Το κάστρο είναι πανέτοιμο. Τώρα μετά θα βάλω bed. 4 και 2, 6. Λοιπόν, αυτά από μένα για αυτή τη φορά. Καλή συνέχεια.